Ήθελα να σε ρωτήσω, η σωματική ψυχοθεραπεία έχει μια συγκεκριμένη ερμηνεία για κάθε σωματικό σύμπτωμα? Δεν λειτουργεί ακριβώς έτσι. Τα σωματικά συμπτώματα και σημεία λειτουργούν ως εργαλεία ανάλυσης. Η ερμηνεία όμως που υπάρχει για το κάθε άτομο δεν είναι ίδια. Και αυτό επειδή κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, όπως και οι καταστάσεις που έχει βιώσει. Δεν υπάρχει ένα manual που να μας λέει ότι το τάδε σύμπτωμα σχετίζεται είτε με άγχος είτε με κακή σχέση με τους γονείς. Η εκτίμηση γίνεται πάντα παρατηρώντας συνδυαστικά πολλαπλά στοιχεία.